Τα φανάρια του αυτοκινήτου μου έχουν δει και καλύτερες μέρες. Έχουν θαμπώσει αρκετά, ειδικά το ένα από τα δύο, με αποτέλεσμα να χαλάνε τη συνολική εικόνα του αυτοκινήτου. Αυτό όμως αλλάζει σήμερα, διότι θα δοκιμάσουμε όχι μία, αλλά δύο διαφορετικές μεθόδους προκειμένου να ξαναβρούν τον παλιό καλό τους εαυτό. Συγκεκριμένα, θα δοκιμάσουμε να τα ξεθαμπώσουμε με οδοντόκρεμα, αλλά και με αυτά τα μαντιλάκια που είναι ειδικά για χρήση σε θαμπά φανάρια. Πρώτα όμως χρειάζεται ένα καλό πλύσιμο ώστε το αυτοκίνητο να μην είναι έτσι, αλλά έτσι. Ναι, τώρα μπορούμε να ξεκινήσουμε. Αρχικά ανοίγουμε το καπό και τοποθετούμε ταινία γύρω από το φανάρι προληπτικά για να μην κάνουμε ζημιά στο χρώμα του αυτοκινήτου. Ακόμη, καθώς θα δοκιμάσουμε και τις δύο μεθόδους στο ίδιο φανάρι για να βγάλουμε πιο σωστά συμπεράσματα, τοποθετούμε ταινία κάθετα στο φανάρι για να το χωρίσουμε σε δύο διαφορετικά τμήματα. Προαιρετικά φοράμε και γάντια. Και ξεκινάμε με την οδοντόκρεμα. Απλώνουμε αρκετή ποσότητα σε όλη την επιφάνεια του φαναριού και την αφήνουμε για λίγη ώρα να δράσει. Συνεχίζουμε με τα μαντιλάκια, τα οποία είναι δύο ειδών. Πρώτα χρησιμοποιούμε το μαντιλάκι που είναι στο πορτοκαλί φακελάκι για να καθαρίσουμε το φανάρι. Τρίβουμε όλη την επιφάνεια του φαναριού μέχρι το μαντιλάκι να μένει καθαρό. Στη συνέχεια σκουπίζουμε με ένα στεγνό πανάκι. Επιστρέφουμε στην επιφάνεια με την οδοντόκρεμα και την καθαρίζουμε. Και τέλος επιστρέφουμε στην άλλη επιφάνεια και με το προστατευτικό μαντιλάκι απλώνουμε σε όλο το φανάρι. Και το αφήνουμε για τουλάχιστον 3 ώρες όπως αναφέρουν οι οδηγίες. Έχοντας δώσει τον απαιτούμενο χρόνο, μπορούμε τώρα να δούμε τα αποτελέσματα. Μαντιλάκια οδοντόκρεμα, σημειώσατε άσο. Ολοφάνερα, η καλύτερη μέθοδος για τη δική μας περίπτωση ήταν τα μαντιλάκια. Μάλιστα, η οδοντόκρεμα φαίνεται να μην βοήθησε σχεδόν καθόλου. Δείτε το πριν και το μετά για να κρίνετε από μόνοι σας. Και μάλιστα εδώ έχουμε καθαρίσει ολόκληρο το φανάρι με τα μαντιλάκια, συμπεριλαμβανομένου και του τμήματος στο οποίο δοκιμάσαμε αρχικά την οδοντόκρεμα. Τα μαντιλάκια λοιπόν ήταν η πιο εύκολη και η πιο αποτελεσματική μέθοδος για την περίπτωσή μας. Στην περιγραφή του βίντεο θα βρείτε link και το συγκεκριμένο προϊόν. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και subscribe και αφήστε ένα σχόλιο για οποιαδήποτε απορία μπορεί να έχετε. Σας αφήνω για να πάω να καθαρίσω και το άλλο φανάρι. Τα λέμε στο επόμενο.